Πείτε να ξεκινήσουμε. Μισό λεπτό. Σταυρόζησε πρώτα, μην πας να την κόψεις κατευθείαν. Σταυρόζησε πρώτα, ρίξε ένα σταυρό. Πάμε και έτσι. Βγάλε και τα κουκουνάρια από πάνω. Πάμε, ξεκινάμε. Όχι, περίμενε. Πού είναι την κεραία, τα χαλάστε ρε! Ωραία, άσε μας τώρα ρε κόβουμε τη θέση τώρα. Τι κάνει ρε. Πάμε, έτσι εκεί δώσε. Έτσι εγώ με ψωμί. Πάμε έτσι. Κασάπι. Πάει ο σκιέ. Το σκιέρ. Πάει το W ρε. Πάνω, άστο. Το φας. Δεν το ξέρω. Έριξες το σόλερ. Πάμε στο σόλερ. Πάει το uptime της πίτας, πάει το uptime. Ο Βίλος δεν έχει τώρα σπινιό. Επαγγελματίας, επαγγελματίας, έτσι. Έκανε κομμάτια. Σιγά. Κόφτηκε το δάχτυλο. Αυτό που έπιασε το Κορνίλιο θα το πάει ο Βίρλα. Γιατί δεν ξέρουμε τι έπιανε πριν. Όπα! Δύο θα πάει ο Βίλος. Πάμε. Αυτό με το φλουρί σε μένα. Λοιπόν, αυτό είναι του Πρόεδρου. Γιατί γωνία στον Πρόεδρο ρε. Έτσι, έλα, κατά τη δική, random. Κάτω στην άκρη. Το πρώτο είναι του γνωστού μπορεί. Το άλλο είναι του Ρίκο με την αστρέλα. Έλα πάμε και ένα χειροκρότημα που χαρώσει ο κόσμος ρε. Αυτό το MP. Το MP είναι αυτό το μικρό. Με δύσεις είχα πάει. Πώς θα είναι. Τι πάνε Να λέμε και ποιο είναι παιδιά, μην πέσει κανένα κόψιμο. Έλα πάρτε. Δημιουργεί πρόβλημα τεχνικό. Κοίτα επαγγελματικό κόψιμο και σερβίρισμα ο Βίρλας, Κάπως έτσι κόβω για τα σάμπλε. Στο στρατό δεν τα κομμουνίσει για τα πάρτα. Το βλέπει τελικά τι θα γεννήσει. Κοίτα, ό,τι χειρός θα πάει. Είπαμε το φλουρί θα κερδίσει το φόρουμ. Όχι, το βλέπει πληρώνει. Έλα πάρτε κανένα κομματάκι. Να πάρει και κομματάκια. Έλα Πανολίξ. Τι είναι αυτό ρε. Κόφω αυτό ρε στη μέση. Δεν παίζω κόφω στη μέση. Το βρέσκει μας παιδιά της κατοχής ρε. Πώς θα στη μέση αυτά ρε Βίρλα. Ποιος θα το φάει αυτό ρε. Σπύρο δώσε πράγμα. Αυτό γράφεις και IP πάνω. Μόνο. Και σάμπνετ όλα μαζί. Κόβεις όλα με την μία. Μαγαζού. Πάει πατάρας. Και ό,τι μεγαλύτερο. This is mine. This is Papa. Δεν ξέρουμε. Έλα σου τώρα, έλα τώρα να μοιάζουμε και δεν το έχουμε και καλά. Τι, έπαιζε και εσέ. Πόλεως, χέστηκα. Γελάει. Ο Θανάσης. Έπεσε ο Κωνσταντινούπολος, έπεσε.
Χτύπησε. Έχει κανένας που Βασίλε, να δούμε αν δουλεύει η DSL 2 καλά. Εκεί, να σε πάρω σε λίγο, Σπύρο, κλείσει. Τώρα μπορείς τώρα να κοιτάξει αν έχουμε DSL 2 στο πόδιο. Και μπορεί. Έχουνε